Η Google μόλις έβγαλε δημόσια μία εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης η οποία μπορεί να κάνει φανταστικά πράγματα όσον αφορά τη δημιουργία του βίντεο. Δηλαδή μπορείτε να δημιουργήσετε βίντεο, να το επεξεργαστείτε, να προσθέσετε τίτλους, εικόνες, να βάλετε captions, να κάνετε ό,τι θέλετε για να κάνετε φανταστικά βίντεο. Πάμε να σας δείξω έτσι λίγο για να καταλάβετε τις δυνατότητες αυτής της εφαρμογής. Λοιπόν, όπως βλέπετε στο περιβάλλον, εδώ μπορώ να δημιουργήσω το βίντεο, μπορώ να δημιουργήσω avatar, μπορώ να δημιουργήσω voiceover, φωτογραφίες, να βάλω subtitles, να βάλω ό,τι θέλω και μετά στη συνέχεια να το επεξεργαστώ. Είναι φανταστικό. Επειδή χρειάζεται μια βασική εκπαίδευση για να μάθετε το χρησιμοποιείτε, απλώς κάντε την εγγραφή σας στο επόμενο μας 100% επιχορηγημένο webinar AI Tools for Digital Marketing και θα σας δείξω βήμα προς βήμα πώς να χρησιμοποιείτε όλες αυτές τις εφαρμογές. Αν σας ενδιαφέρει να σας στείλω το link, γράψτε μου κάτω στα σχόλια τη λέξη AI και θα σας στείλω με μήνυμα το link.